Γεια σας, ονομάζομαι Γιώργος και μαζί θα δούμε τα πιο βασικά πράγματα για το web design. Λοιπόν, τρία είναι αυτά τα πράγματα, όπως βλέπετε, είναι η HTML, το CSS και η JavaScript. Ας τα πάρουμε λοιπόν ένα-ένα. Η HTML βασικά είναι τα θεμέλια της ιστιοσελίδας μας. Και τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι μέσω της HTML μπορούμε να περάσουμε περιεχόμενο στο site μας, να φορτώσουμε εικόνες, να φτιάξουμε λίστες, να φτιάξουμε συνδέσεις κλπ. Όταν ολοκληρώσουμε από την HTML, περνάμε στο CSS. Το CSS βοηθάει βασικά για να ομορφύνουμε το site μας. Δηλαδή, με λίγα λόγια, αναλαμβάνει το design. Background, χρώματα, μέγεθος γραμματοσειράς, οικογένεια γραμματοσειράς και πολλά άλλα που θα τα δούμε μετά την HTML. Τέλος, ερχόμαστε στη JavaScript, που είναι μια γλώσσα προγραμματισμού για ιστοσελίδες. Σε αυτό που βοηθάει βασικά είναι να δώσουμε κάποια δραστηριότητα για το site μας. Λοιπόν, αυτά είναι τα τρία βασικά πράγματα για το web design και εμείς θα αρχίσουμε από την HTML. Βασικά θα δούμε και τα τρία. Λοιπόν, θα σας δείξω και κάτι άλλο τώρα. Από ό,τι βλέπουμε εδώ, βλέπουμε από τι απαρτίζεται μια ιστιοσελίδα. Πρώτον από το header. Συνήθως, δηλαδή, από αυτά απαρτίζεται. Μετά, από το navigation menu που μας βοηθάει να περιηγηθούμε μέσα στην ιστοσελίδα μας, από τα άρθρα και τέλος από το footer. Όμως, για να γράψουμε κώδικα HTML, CSS ή JavaScript, χρειαζόμαστε ένα web editor. Ένας free web editor με πολλές δυνατότητες είναι το Notepad+. Αυτό χρησιμοποιώ και εγώ. Και για να το κατεβάσουμε, θα πάμε στο Google, θα γράψουμε εδώ Notepad όπως το γράφω εδώ, Notepad+, έτσι ακριβώς. Πατάμε στο download και εδώ μετά ξαναπατάμε download και το κατεβάζουμε. Είναι το επίσημο site για το συγκεκριμένο web editor. Επειδή όμως εγώ το έχω ήδη κατεβάσει, δεν θα το ξανακατεβάσω. Θα φύγουμε από εδώ. Ωραία. Και θα πάμε όλα αυτά που είπαμε πριν να τα δούμε στην πράξη. Θα ανοίξω το web editor. Λοιπόν, πριν αρχίσω, πρέπει πρώτα να σώσω ένα αρχείο ως HTML αρχείο. Άρα, θα πω εδώ, θα πατήσω αποθήκευση ως. Ωραία. Και εδώ θα γράψω το όνομα του αρχείου, tutorials, θα βάλω και την επέκταση .html εφόσον πρόκειται για HTML έγγραφο. Πατάω αποθήκευση και είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Πριν να αρχίσω, πρέπει πρώτα να δηλώσω ότι το έγγραφο που ακολουθεί είναι HTML έγγραφο. Άρα, πώς το δηλώνω αυτό? Ανοίγω εδώ με το σύμβολο του μικρότερου από, βάζω ένα θαυμαστικό, γράφω εδώ doc type, αφήνω κενό και μετά HTML. Και κλείνω με το σύμβολο του μεγαλύτερου από. Αυτή τη στιγμή δηλώνουμε ότι το έγγραφο που ακολουθεί είναι HTML έγγραφο. Πάμε πιο κάτω. Θα σας πω τώρα κάποια πράγματα για την HTML.
Η HTML δουλεύει με ετικέτες. Οι ετικέτες χωρίζονται σε ζεύγη. Επίσης υπάρχουν και κάποιες ετικέτες που είναι μονές ετικέτες, δεν είναι ζεύγος δηλαδή. Αυτά θα τα δούμε στην πορεία. Η πρώτη ετικέτα που χρησιμοποιούμε είναι η HTML. Ανοίγουμε εδώ έτσι την ετικέτα. Εδώ τώρα θα ξαναγράψω HTML. Και εδώ έχουμε ένα ζεύγος των ετικετών, της ετικέτας μάλλον HTML. Όμως την ετικέτα μας, εφόσον την ανοίξαμε εδώ, πρέπει εδώ να την κλείσουμε. Και πώς την κλείνουμε? Απλά βάζουμε μια κάθετο. Ωραία. Άρα, με αυτό δείχνουμε ότι από εδώ αρχίζει ο κώδικας μας, γράφουμε εδώ τον κώδικα που θέλουμε και εδώ κλείνει. Λοιπόν, μια δεύτερη τώρα ετικέτα μετά την HTML που γράφουμε είναι η ετικέτα head. Και τη γράφουμε έτσι και κλείνει και αυτή με τον γνωστό τρόπο. Ποτέ μην ξεχνάτε να κλείνετε τις ετικέτες, είναι βασικό. Λοιπόν, για να σας πω τώρα κάτι πληροφοριακά, όταν μια ετικέτα όπως τη head βρίσκεται μέσα σε μια άλλη ετικέτα όπως την HTML, η ετικέτα που είναι απ' έξω και περικλείει μέσα της άλλη ετικέτα λέγεται γονική ετικέτα της ετικέτας που περικλείει μέσα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση η HTML είναι γονική ετικέτα της ετικέτας head. Και η ετικέτα head είναι η ετικέτα παιδί της ετικέτας HTML. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Τώρα θα κάνουμε άλλη μια ετικέτα παιδί μέσα στην ετικέτα head, την ετικέτα title. Κλείνει και αυτή όπως όλες. Επίσης η ετικέτα head χρησιμεύει για να κάνουμε σύνδεση με κάποιο εξωτερικό αρχείο. Αν το δούμε στην πορεία αυτό. Επίσης χρησιμεύει για να δώσουμε κάποιο τίτλο στο site μας με την ετικέτα title. Για παράδειγμα θα γράψω εδώ εγώ μάθημα πρώτο. Αν τώρα αποθηκεύσω και τρέξω το tutorial που μόλις έφτιαξα, θα δούμε εδώ ότι πάνω γράφει μάθημα πρώτο. Εκεί χρησιμεύει ο τίτλος. Επίσης, χρησιμεύει οι μηχανές αναζήτησης να βρουν πιο εύκολα την ιστοσελίδα μας. Ωραία. Τώρα θα πάμε έξω από την ετικέτα head και θα γράψουμε την ετικέτα body. Όχι body, συγγνώμη. Λοιπόν, μέσα στην ετικέτα τώρα body αρχίζουμε και γράφουμε κώδικα HTML. Για να σας δείξω να καταλάβετε, το body είναι όλο αυτό που θα χτίσουμε την ιστοσελίδα μας. Λοιπόν, από ό,τι είδαμε και προηγουμένως, ένα site πρώτα απαρτίζεται από το header, μετά από το navigation menu, άρθρα και footer. Άρα το πρώτο εμείς που πρέπει να φτιάξουμε είναι το header. Άρα εδώ τώρα μέσα θα φτιάξουμε την ετικέτα div, θα την κλείσουμε και αυτή με τον γνωστό τρόπο. Τι γίνεται όμως τώρα? Την ετικέτα div τη χρησιμοποιούμε πολλές φορές και για να φτιάξουμε τα άρθρα μας και για να φτιάξουμε το footer μας. Και εφόσον έχουμε πολλές ετικέτες div μέσα στον editor, πρέπει να ξέρουμε κάθε ετικέτα div τι δουλειά κάνει. Άρα πρέπει να δώσουμε κάποια ταυτότητα σε κάθε ετικέτα div.
την ταυτότητα τη δίνουμε με το attribute ID. Τα attribute τα γράφουμε μέσα εδώ στην ετικέτα, αλλά στην πρώτη ετικέτα του ζεύγους, όχι εδώ που κλείνει, εδώ. Θα αφήσω λίγο κενό και θα γράψω εδώ ID. Μετά πάντα βάζουμε ίσον σε κάθε attribute γίνεται αυτό και εδώ ανοίγουμε εισαγωγικά. Και εδώ θα βάλουμε την ονομασία για να ξέρουμε τι κάνει το συγκεκριμένο div. Εδώ δηλαδή είναι το header. Τα attributes, για να σας πω κάποια πράγματα, είναι πάρα πολλά. Εντάξει, εμείς θα μάθουμε τα πιο βασικά. Επίσης, το κάθε attribute κάνει και μια διαφορετική δουλειά και υπάρχουν ετικέτες που έχουν τα δικά τους attribute. Εντάξει, δεν έχουν όλες τα ίδια, εκτός από το ID που μπορεί να μπει σε όλες τις ετικέτες. Λοιπόν, εφόσον τώρα αυτό είναι το header μας, πρέπει να βάλουμε και κάποια επικεφαλίδα. Για παράδειγμα, όπως εδώ γράφω εγώ, header. Για να βάλουμε κάποια επικεφαλίδα για το header μας, χρησιμοποιούμε την ετικέτα H1, την κλείνουμε και αυτήν. Και εδώ μέσα θα γράψω την επικεφαλίδα. Για παράδειγμα θα γράψω επικεφαλίδα. Συγγνώμη. Ωραία. Πάμε ξανά εδώ στο αρχείο και αποθηκεύουμε ό,τι μόλις κάναμε. Αν πάω τώρα στο browser και πατήσω μια ανανέωση, θα μας βγάλει επικεφαλίδα εδώ. Αυτό που γράψαμε. Αν δείτε, είναι με έντονη γραφή, εντάξει, και έχει μεγάλο μέγεθος γραμματοσειράς, γιατί είναι ο τίτλος ή επικεφαλίδα σε ένα site. Τι γίνεται όμως τώρα, η ετικέτα H φτάνει ως H6. Αν για παράδειγμα εδώ βάλω H2, αυτό που θα αλλάξει είναι το μέγεθος της γραμματοσειράς. Θα βγει πιο μικρό. Αν αποθηκεύσω, βλέπετε πως μίκρινε το μέγεθος της γραμματοσειράς. Εμείς θα το βάλουμε πάλι H1. Απλά να θυμάστε ότι όσο μεγαλώνουν τα νούμερα εδώ, μικραίνει το μέγεθος. Και η ετικέτα H φτάνει ως H6. Λοιπόν, επίσης ένα δεύτερο attribute που μπορούμε να βάλουμε για την ετικέτα H1 είναι το attribute align. Σε τι βοηθάει αυτό? Θα πάω πάλι στην πρώτη ετικέτα του ζεύγους. Θα γράψω εδώ align. Ίσον πάλι, είναι η ίδια διαδικασία για όλα τα attribute και ανοίγουμε εδώ εισαγωγικά. Εδώ τώρα μπορούμε να του πούμε πού θέλουμε να στοιχίσει το κείμενο. Αν γράψω εδώ center, και αποθηκεύσω, θα μας φέρει το τίτλο μας στο κέντρο. Αν αλλάξω τιμή και βάλω right, θα μας το πάει δεξιά. Αν δεν γράψουμε τίποτα, το default είναι να αρχίζει από τα αριστερά, όπως ήταν πριν. Εγώ θα το πάω center, πιστεύω είναι καλύτερα. Άρα, το attribute εδώ, align, από ό,τι είδαμε, κάνει τελείως διαφορετική δουλειά από το attribute ID. Το ένα είναι για να δίνει ταυτότητα για να ξέρουμε τι κάνει κάθε ετικέτα και το δεύτερο είναι για να στοιχίζει το κείμενο.
Επίσης, το Attribute ID χρησιμεύει για να δίνουμε στυλ με CSS στην ιστοσελίδα μας μέσω αυτού του Attribute. Θα τα δούμε αυτά μόλις πάμε στο CSS. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και θα κάνουμε τώρα ένα δεύτερο div. Που θα είναι για τα άρθρα μας. Και θα βάλω εδώ το ID. Για παράδειγμα, article 1. Ωραία. Άρα ξέρουμε εδώ ότι θα είναι το πρώτο άρθρο μας. Θα τη γράψω αυτό όπως έχει. Και θα γράψω εδώ article 2. Πάω πιο κάτω και θα γράψω εδώ footer. Πού είναι το footer. Τώρα, αυτό που χρειαζόμαστε είναι να βάλουμε περιεχόμενο για τα άρθρα μας. Θα πάω λοιπόν εδώ. Θα πάω στο Google για να πάρω ένα έτοιμο κείμενο. Λοιπόν, θα αποθηκεύσω αυτό εδώ. Και θα το αντιγράψω στο πρώτο άρθρο 3 φορές. Το ίδιο θα κάνω και για το δεύτερο άρθρο. Λοιπόν, τώρα στο footer θα βάλω και εδώ ένα τίτλο H2 πιο μικρό. Και θα το ονομάσω footer. Λοιπόν, θα αποθηκεύσω. Τώρα, αν κάνω στο browser μια ανανέωση, βλέπουμε το κείμενο που βάλαμε. Επίσης βλέπουμε και την επικεφαλίδα footer που μόλις φτιάξαμε. Τι γίνεται όμως. Αν δούμε εδώ το κείμενο, δεν διαπολύεται το ένα άρθρο με το άλλο. Δηλαδή το κείμενο φαίνεται μονοκόμματο. Τώρα, υπάρχουν δύο τρόποι για να ξεχωρίσουμε τα άρθρα μεταξύ τους. Ένας τρόπος είναι μέσα στο πρώτο άρθρο να βάλουμε την ετικέτα paragraph που χρησιμεύει για να χωρίσουμε το κείμενό μας σε παραγράφους. Άρα θα βάλω εδώ ένα π αγγλικό και θα το κλείσω στο τέλος του κειμένου. Αν κάνουμε τώρα μια ανανέωση, βλέπουμε πως ξεχώρισε το ένα άρθρο, το πρώτο άρθρο με το δεύτερο άρθρο. Λοιπόν, ένας άλλος τρόπος είναι να βάλουμε την ετικέτα HR και η συγκεκριμένη ετικέτα είναι μονή ετικέτα, δεν είναι ζεύγος, δηλαδή κλείνει κατευθείαν έτσι. Βλέπουμε πως μπήκε μια διαχωριστική γραμμή ανάμεσα στα δύο άρθρα. Τέλος πάντων, εμείς θα το σβήσουμε αυτό. Ήθελα μόνο να σας το δείξω και θα αφήσουμε την ετικέτα paragraph. Θα αποθηκεύσω. Ωραία. Κάτι άλλο τώρα που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε και ένα τίτλο για κάθε άρθρο. Για παράδειγμα, θα πάω μέσα στο πρώτο άρθρο, εδώ. Θα βάλω
τώρα την ετικέτα H3 για να βάλουμε πιο μικρό τίτλο ακόμη. Και θα γράψω εδώ first article. Θα τη γράψω και αυτό. Και θα βάλω εδώ second. Θα αποθηκεύσω. Και αν τώρα κάνω μια ανανέωση, βλέπουμε ότι έχουμε βάλει την επικεφαλίδα μας, ένα τίτλο για τα άρθρα μας, πρώτο άρθρο εδώ, δεύτερο άρθρο εδώ και κάτω το footer μας. Λοιπόν, αυτά για το πρώτο βίντεο. Μη σας κουράσω άλλο, θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας!